αποδοχή αποτυχίας της επίθεσης του Κιέβου από μέσα μαζικής ενημέρωσης στην Ουάσιγκτον. Οι Ουκρανοί ζητούν πυράβλους μεγάλου βεληνικούς από τον Biden. Σύμφωνα με τον Αμερικανό δημοσιογράφο Τζολ Κέκρεγ, λοιπόν, ειδικό σε θέματα εξωτερικής πολιτικής στην Ουάσιγκτον, η απόφαση του Προέδρου Τζο Biden να δώσει στην Ουκρανία πυρομαχικά διασποράς έρχεται τη στιγμή που το Κίεβο αντιμετωπίζει κίνδυνο αποτυχίας στην πολυαναμενόμενη αντεπίθεσή του, σύμφωνα με ρεπουμπλικανούς γερουσιαστές που ζητούν περαιτέρω βοήθεια σε όπλα. Η κυβέρνηση Biden δεν μπορεί να σταματήσει εδώ, δήλωσε ο Πρόεδρος Εξωτερικών Υποθέσεων της Βουλής των Αντιπροσώπων σε κοινή δήλωση με τους κορυφαίους ρεπουμπλικάνους της γερουσίας που επιβλέπουν την διπλωματική και αμυντική πολιτική των ΗΠΑ. Ο άστοχος φόβος αυτής της κυβέρνησης για κλιμάκωση στην παροχή κρίσιμων οπλικών συστημάτων έχει χρησιμεύσει μόνο στην παράταση του πολέμου, στην τόλμη του Βλαντιμίρ Πούτιν, ενώ στήχησε ζωές Ουκρανών και πράγματι έβαλε ολόκληρη την ουκρανική αντεπίθεση σε κίνδυνο αποτυχίας. Αυτή η κατάσταση οδήγησε αμέσως τον Αμερικανό πρόεδρο να στείλει πυράβλους μεγάλου βεληνικού στην Ουκρανία, η οποία χρησιμοποιεί τέτοια πυρομαχικά για να χτυπήσει ρωσικές γραμμές ανεφοδιασμού και αποθήκες όπλων. Χωρίς όπλα μεγάλου βεληνικού, είναι δύσκολο όχι μόνο να εκπληρώσει κανείς μια επιθετική αποστολή, αλλά και να διεξάγει μια αμυντική επιχείρηση, δήλωσε την Παρασκευή ο Ουκρανός πρόεδρος Βολοντίμιρ Ζελένσκι, ενώ ταξίδευε στην Τσεχία. Δηλαδή, ο εχθρός έχει πλεονέκτημα απόστασης. Γι' αυτό είναι σημαντικό, θα έλεγα, όχι μόνο για επιθετικές, αλλά και για αμυντικές και επιθετικές ενέργειες του στρατού μας, δήλωσε ο ίδιος. Οι ρεπουμπλικάνοι υπεύθυνοι χάραξης πολιτικής εκτιμούν ότι τα πυρομαχικά διασποράς θα επιτρέψουν στις ουκρανικές ένοπλες δυνάμεις να εξαλείψουν πιο αποτελεσματικά οχυρές θέσεις στο πεδίο της μάχης, αλλά έσπευσαν να επαναλάβουν την υποστήριξή τους στα άλλα αιτήματα του Ζελένσκι. Είναι κρίσιμο να σταλούν επίσης και πύραυλοι ATACMS, οι οποίοι έχουν παρόμοιο βεληνικές με τον πύραυλο Cruise Storm Shadow που έχει ήδη στείλει το Ηνωμένο Βασίλειο και πρέπει να επισπεύσουν την παράδοση των F-16. Δήλωσε ο γερουσιαστής Μακόουλ μαζί με το μέλος της Επιτροπής Εξωτερικών Σχέσεων της Γερουσίας, James Rees, αλλά και ο ομόλογός του στην Επιτροπή Ενόπλων Υπηρεσιών της Γερμανίας, Roger Wicker. Αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε, μπορείτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι για να λαμβάνετε ειδοποίηση για κάθε νέο. Μην ξεχνάτε να μας κάνετε σχόλια με την άποψή σας.